Βαγιά. Μη μιλάς. Το σου είπα. Μπορείς να κάνεις κανένα δουλειά μόνο κάθεσαι στον καναπέ. Μου σφάχτωσε. Ναι. Έτσι σε είχε μαθημένο η μάνα σου. Άμε σιχτήρι. Ποιο λαμπάτσι βρε. Σιχτήρι. Τηλέφωνο είναι. Όχι, σένα θα θέλουσει. Το λαμπάτσι βρε. Παρακαλώ. Ποιος είναι. Έλα Φρόσο. Μισό λεπτό. Καλώς ορίσατε στο κανάλι Έργα. Είναι που κάνετε, πως είστε, που σας βρίσκω. Γράψτε μου από κάτω, έλα. Πες μου. Ένα έχω όρεξη τώρα. Μα θα κάνεις κάθε μέρα. Αυτό, αρή, έχω άντρα, έχω σπίτι, έχω προετοιμασίες. Μέχρι το Δεκέμβρη προετοιμαζόμαστε. Αυτό χαλιά, μπορώ. Ψασέ με τη μελαγχολία, δέντρα στολίξε μετά αυτά, φτάνει και τους νέους και τους χαρούμενους. Πες μου, αυτό, είτε που θέλεις. Φράξε τον, ζάλεις την κεβαλή μου. Φάρτο. Φινίτσα, νωρίς συγκόμα. Περίμενα να βγάλω πέτρες δίτης η Μπαρμπαρίγαινα. Ναι. Θα έρθω. Έγινε κάτι συγκλονιστικό. Με νοιάζεται που έκαμε με το φραζουάβο. Το συγκλονιστικό θα ξεράσω. Πες μου. Έρχομαι, μάτακα. Έρχομαι. Συχτήρι που σε έκανε. Φράξε τον, ναι. Μη σε βλέπω μπρος μου, φύγε. Άλλη πάση και με τη βροχή. Στο μεροκάματο. Την πέρι που σε έβρισκα. Ναι, Παναγιά μαζί σου. Παναγιά μου, άμα με λυπάσαι, μην τον ξαναφέρεις πίσω. Είτε που λέτε, πάω τώρα στη Φρόσο, ναι. Κάτι γίνει, λέει. Θέλω να μάθω κι εγώ, αλλά έχω τον άλλο τώρα. Άμα με βλέπει αυτός, ότι εγώ ναι, λέω στο κουτσομπολιό, εντάξει, έτσι δίκιο, τώρα που φεύγω κι εγώ. Ελάτε μαζί μου. Καλά είστε! Πλώνεις ρούχα! Μπράβο, μπράβο Βασίλισσά μου. Κι εγώ τώρα τζάρμισα. Αγαριαστά είναι τα ρούχα της. Αγαριασμένα. Πα. Ωραία που τα πλώνεις, αλλά που να μάθει τα πλώνει. Φου η μάνα είναι του δρόμου. Και της μάθει νοικοκυριό. Πώς βγαίνουν τα ρούχα της, ήμαθε πώς τα πλένουν. Ναι, θα πάτε κάτω. Ψωνίστε. Black Friday. Black, συγγνώμη. Άρα τι πάρουμε εμείς. Άμα είχε, πώς το λένε, καλές τιμές στα φέτρα της Τσιδίας θα έκανα. Ευτύσου εσύ είσαι μικρή κόρη. Άμα είχε εγώ θα πήγαινα. Εντάξει. Φεύγω κι εγώ τώρα. Ναι. Εσένα θα σε θάψει με τα ζώρουχα. Ξέρω από εδώ. Λοιπόν, πάω στη Φρόσο. Πείτε μου τι ψωνίστε στην Black Friday. Εγώ δεν πιστεύω αυτό. Τι σας αφήνω. Γιατί η οικοδόμηνα είναι τόσο κούκλη. Σας αφήνω. Ξέρεις που με σήκωσες τώρα. Γιατί? Πού το φαΐ. Είναι που τρώεις. Μισό λεπτό. Ωραία μαντιά, Τώρα στην Ανατολή και θα θέλεις, Καρλίνια. Αντά. Έτσι λέει ο άντρας μου. Καρλίνια. Αρίκες, γιατί σε φώναξα. Μαρίκα, μωρά παστίτσο. Ναι. Αλλά τελείωνε, πες μου. Ναι, η γειτόνισσα. Τι της πήρε ο άντρας της. Από αυτά τα, πώς τα λες. Την Black Friday. Ας κοίταξε. Ναι, αυτά Είναι που σου λέει. ποτέ καλή στα αγγλικά. Black Friday. Αυτό είναι ψέματα, Μαρία. Της πήρε μια σκούπα. Βρολενή. Όχι, αυτή με το ωραίο χερούλι. Αυτή που κάνεις νάτσα και δε. Βεβαίως. Μόνο εμείς Φρόσο, η μείναμε με τη βρούλινη, αν τη βρέχουμε μη σηκώνω τι βασιλιανοί σκόνες, κρούτσου. Μοιράζει καλύτερη δουλειά κάνουν οι βρούλινες. Δεν με ενδιαφέρει, κάτι άλλο και τις πήρε. Ηλεκτρική κουβέρτα. Μιλήσω. Όχι, δεν μιλώ. Μαθημένης. Όχι, θα μιλήσω. Βέβαια, όταν λείπει ο ταρατάς, να έχει φιλόξενο περιβάλλον για αυτούς που έρχονται, μην κρυώνουν τα καλαμπαλίτια τους. Βεβαίως. Μη μου πλες άλλα, πες μου. Πες μου και κουβέρτα. Κουβέρτα είναι αυτή. Καλή σου. Κουβέρτα, ευχαριστώ. Εγώ δεν την έφτιαξα. Ναι, μου καλός. Ναι, φαίνεται. Η κάμερα πάλι στραβή είναι. Μαρή, είμαι που είμαι στραβοχημένη, θα με βγάλεις εσύ. Πήρε της τηλεόραση. Μπανί. Μεγάλη. Μεγάλη.
Πόσοι? 45 ιντσών. Α, 45 τσό. Ναι, βεβαίως. Στο παράθυρο έβλεπα. Όλα τα βλέπεις εσύ, Και μετά εγώ είμαι η κοτσομπόλα, η κουτουλόπαρτα που τα βλέπω. Φρόσο μου είπε όμως να τις πάρει. Ξέρεις γιατί? Γιατί? Πώς θα βλέπει τις ταινίες Ενιρίκο. Τσάτες. Ναι, Και με τον άντρα της και με όλους, γιατί έχω σου πρόβλημα δυσλειτουργίας. Βεβαίως, και βγάζω σε καιρός βίντεο, δεν μιλώ, δεν το είπα. Πρέπει να φαίνονται από 45 έτσες, βεβαίως. Ήταν και ένα ροζ κουτί που τριχωτή ήταν, που τριχωτής ήταν. Που τριχωτής. Φρόσο μου, αυτά πάση μαζί. Άμα και δεν ξεμαντζηθείς, βεβαίως, με όλη την όρση κουβέρ. Άμα δεν το μαντήσεις όμορφα, να μην ξαναβγεί, να είναι βελούδο, πώς θα είναι και φιλόξενο το περιβάλλον, καταλαβαίνεις. Και βάλε της στο χέρι της ένα ρολόι, αυτό που μιλάμε το κινητό. Τι ρολόι αυτό. Ωραίο αυτό, Μαρή. Λέει και την πίεση, Μαρή. Και το πόσα καρδιοχτύπια έχεις, Μαρή. Αλήθεια. Φρόσο μου, και αυτό είναι αλληλέδετο. Βεβαίως, είναι αλληλέδετο γιατί. Πώς θα κανονίζει αυτή τα μηνύματα, έλα ύφη, έλα κάμει δείξει, βεβαίως, μόνο εμείς περιμένουμε. Χτυπήσει το ρολόι του Χριστού, κάνει ντόμ, 2 φορές και να καταλάβουμε. Τώρα έβαλε και ο Νικόλας, ξέρεις το, να είναι καλά ο Παπακώστας, η Βαλέντα, το κούμε, ναι. Εσύ είπες τίποτα? Γιατί, είμαι εγώ Black Friday που νομίζεις όλοι ότι είναι καλύτερες σε τιμές, ή πήρα. Εγώ ήπερα ένα ηλεκτρικό πατίνι. Είτε που πήρες. Ηλεκτρικό πατίνι. Είδα τα όλα. Τώρα μπορώ... Χάρη, έλα με πάρεις. Ας είπα βόρτα. Χάρη, αλήθεια. Διάβασε το προσπιαχτούς πόσα τσίλα χωρά. Μη υπάρξει εκεί πέρα και μας πάει νήτρο δύο πάνω στο, πώς το λέει, στον Μάη Πέτρο. Άρα ναι. Α, και εγώ έβγαλα ένα μπρίτσι, το πάρω μαζί μου, απένουμε. Μα μορφσά, αλήθεια Μαρή. Ποιος το πήρε? Φρανσουά. Ω, παιδάκι. Φανταστείτε τη Φρόσο και εμένα με ηλεκτρικό πατίνι. Πάμε. Απένουμε πάει στον Βασίλη στη γωνιά του βιού, αυτό όπως το λέει στην καφετέρια. Στο καφούρ, στο πουπούρι θα πιένουμε. Μωρής. Άρη, με τα μπουφά μας, με τα σκουφιά μας θα πιένουμε. Και να η Black Friday και ξαβγάζει τα μάτια της αυτή. Άρη, ναι. Ξέρεις οδηγάς. Πότε μάθεις? Όχι καβάλα με το φροτσουά, είναι αυτό μάθημα αυτό. Ξέρεις. Άρη, είτε που καθόμαστε και μιλούμε τώρα για τις Black Friday και αυτά. Πάνε φέρει το κράνος. Πάνε φέρει το κράνος σου. Αφαίρω και αυτά που φορούσε τα πιάτια εδώ πέρα. Κάτσε να το πήραν και αυτά. Α, Μάρη, τώρα με ξεσήκωσες. Βγάλει την Μην κουβέρτα. πας γρήγορα, φοβούμαι. Άρη, μ' αρέσει η ιδέα. Θα πάρω κι εγώ ηλεκτρικό πατίνι. Γκρουγκρουφότα έχει. Έχει καμπανάκι. Έχει. Χαρέσμα να φέρω. Φτιάξω και ένα αυτό. Κουτάτσι με φαγητά. Πέκαμε παιχνίδι. Να πάρω και το αυτό. Το βάλουμε χάμο. Ωραίο, ωραίο. Αυτή είναι ωραία αγορά. Βεβαίως. Οι άλλοι. Ας μαντζέτε και ας σκουπίζετε με την ηλεκτρική της σκούπα και με τους αυτούς. Συχαμένες. Έλα, ξεσηκώσου. Πάω λοιπόν, σας φιλώσω, σας πάζαμε, αυτά είναι ψέματα. Αυτά είναι ψέματα, εγώ πάω τώρα στο πουπούρι με τη Φρόσο, με το τέτοιο, σε καμιά ώρα νεωρέψτε μας. Άμα θα γυρίσουμε. Άμα γυρίσουμε σε ένα κομμάτι και όχι από αυτό, περιμένουμε για, πώς το λένε, για συναρμολόγηση. Εντάξει, άντε, χαιρετώ σας.